Κάτσε και εσύ και με περάσω σήμερα. Τι θα κάνουμε? Παίξουμε Minecraft. Να δείτε το σπίτι μου, γιατί νομίζω πως είναι λίγο ωραίο. Έφτιαξα ένα σπιτάκι. Κάτσε να βγούμε πάνω. Αβία έφτιαξε σκάλες ειδικά για μας. Σου λέει, μάλλον θα ήξερε ο World ότι κάποια στιγμή πρέπει να βγούμε που περκουρίσιμο, ότι αυτό είναι το σπίτι μου. Το πιπινάκι. Oh shit. Bullcrap. Πάμε να μαζέψω λίγο ξυλοράκο. Όλα αυτά τις 64 που βλέπετε είχα μπει λίγο... δεν ξέρω βασικά αν τα είδατε αυτά. Ένα λεπτάκι. What the fuck. Όλα αυτά που βλέπετε είχα μπει λίγο creative, γιατί με είχε σπονάρει εδώ. Εδώ ακριβώς. Και βαριόμουν τώρα πάω εκεί να αρχίζω να σκάβω και να παίρνω τέτοιο που δεν μπήκε creative. Πάμε να σπάσουμε ξυλορούγκα. Ναι. Μη σχολιάζετε το ξυλορούγκα, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Το πιπινάκι, What the fuck. Όχι. Μπράβο της και εσύ gamer. Στο σπίτι σου ήρθες να πεθάνεις. Εν τω μεταξύ με ρωτούσε ένας φίλος μου, μου λέει ήμουν άρρωστος και είχα έρθει σπίτι του. Έτσι δεν μ' αφήνει. Το πήρα. Και λοιπόν είχα πάει σπίτι του και άρχισα να φύγω γιατί ήμουν και λίγο γκριωμένος. Και μου λέει, μπαίνω μέσα, αρχίζω και φύγω και μου λέει τι κάνεις, και του λέω πεθαίνω εσύ. Και εκείνη τη στιγμή άρχισε να σκάει στα γέλια και να άρχισε να βύσει κι αυτός και του λέω τι κάνεις, και μου λέει πεθαίνω εσύ. Και σε εκείνη τη φάση για κάποιο λόγο μας ήρθε να παίξουμε, λέγει ότι λέω και καλά αυτό το παιχνίδι που παίζαμε όλοι μωρά, σίγουρα δεν παίζαμε όλοι μωρά. Και μου λέει και του έκανε ένα ήχο, βασικά του μιλούσα, θα σας μιλήσω τώρα έτσι όπως του μιλήσω και εγώ, δεν θα καταλάβετε τίποτα. Το πιπινάκι. Ναι. Και προσπαθούσε να έπρεπε να το κάνει και αυτός. Και τον έβλεπε σε φάση... Μπορεί και εσάς να μην είναι αστείο, αλλά για μένα ήταν πολύ αστείο άμα το έβλεπες εκείνη τη στιγμή. Το πιπι. Πρόβατο. Στην μουλιά. Μουλιά. Έρχομαι να σε φάω. Ουι. Πούσα. Ουι. Bitch. Του κάνω ένα τερτέκι. Ουι.
Ουι, bitch. Vamos να μπούμε σε γιατί βραδιάζει. Πάμε τώρα να... Λέμε. Let's go to sleep. Το πιπινάκι. Το πιπινάκι. Πάμε πιπινάκια. Βασικά που πάω κάτι να πάω να φτιάξω πράγματα. Να σπάσω πέτρα. Βασικά τι πέτρα να σπάσω, λίγο έχω ήδη πέτρα. Κάτσε να πάμε τώρα να φτιάξουμε λοιπόν. Λοιπόν, να πάρω τις 54. Μα δες εδώ πρίξια. Κοίτα τι μας έχεις πρίξει. Εντάξει, το ξέρω. Λοιπόν, τώρα κάτσε να πάρουμε πέτρα για να φτιάξουμε. Oh shit. Χρειαζόμαστε το cobblestone. Δεν ξεχάσει αυτό που ξέρω. Μιλάμε, μπορώ να φτιάξω 32 σπαθιά. Χριστός και η μάνα του. Φτιάξω ένα τέτοιο. Μπορεί να μας χρειαστεί. Όχι, δεν θέλω. Το πιπινάκι, το πιπινάκι. Δες τώρα, δεν το χρειάζομαι να μου το δίνει, τώρα που το χρειάζομαι να μου το δίνει. Άντε μου έδωσε.
και δεν μπορώ να πάρω και ένα που έχω μέσα. Αυτό το 64 μπορώ να το χρειάζομαι. Bitch. Bitch. Νομίζω πως είναι. Και εδώ. Κάτσε, έχει γίνει λάθος εδώ. Σπίτι. Κάτσε ρε πιπινάκι τώρα. Όπα ρε, τζίκες η γκέμε, εδώ έρθει το παιδάκι. Όπα, κάνω να πω γιατί εδώ πέρα θα πάω το σταθερό μας. Ξέρω να συνεχίζουμε. Γιατί κοιτάω κάτω. Μάλλον θέλει. Μάλλον ο φίλος μας εδώ. Τζίκες η γκέμε, ξέρω να μιλάς. Μάλλον ο φίλος μας. Άντε πάλι. Μάλλον ο φίλος μας εδώ ήθελε να θαυμάσει το τούβλο που πήρε από τη γιαγιά του, γιατί του το έδωσε για να πολεμάει τα κακά βακτήρια που υπάρχουν στον κόσμο. Οκ, αρχίζω να τα χάνω. Θα χρειάζομαι το πιπινάκι. Τρέχα! Bitch. Σύννεφα! Ουί! Μια μεγάλη πέτρα, ναι! Λοιπόν, ξέρω να συνεχίσουμε. Δεν ξέρω γιατί έκανα πως για ένα μικρό προβληματάκι που είχα ένα μικρό προβληματάκι με το screen recorder και χάθηκα. Όχι. Λέω να σταματήσω εδώ το βίντεο. Sorry που ήταν λίγο μικρό και δεν έκανα απλά τίποτα. Απλά ήθελα να σας ξαναγυρίσω στο καινούργιο μου σπίτι, να σας δείξω λίγα πράγματα εδώ πέρα στον κόσμο αυτό. Και αυτά. Μεγάλωσαν λίγο τα δρουάκα. Σας πω παιδιά, αυτό το βίντεο ελπίζω σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe, βασικά ένα λεπτό, ένα λεπτάκι. Κάντε ένα subscribe, ένα like, ένα share, να το δουν και οι φίλοι σας και